Εσύ που έχεις κάνει 2 συνεδρίες EMS το πολύ και έχεις χάσει γύρω στα 52 κιλά, θέλεις να μας πεις τον τρόπο? Γιατί εμείς με 2 συνεδρίες τι να πω, έχουμε χάσει 2 κιλά, 3 κιλά, max? Είναι 2 συνεδρίες, μία συνεδρία σήμερα και μία συνεδρία σε 6 μήνες. Έχεις κάνει διατροφή ενδιάμεσα και έχεις χάσει αυτά τα κιλά και πάλι δεν βγαίνει το νούμερο. Πάντως, αν όντως το πετυχαίνεις αυτό, στείλε μας μήνυμα. Θέλουμε να μάθουμε τον τρόπο, θα πληρώσουμε. Όμως, εσύ ο οποίος δεν έχεις χάσει ακόμα τα κιλά αυτά, θες να τα χάσεις και δεν θες να παραμυθιάζεσαι, στείλε μήνυμα για να έρθεις στο χώρο μας, στην Κηφισιά, στο ψυχικό, και να δεις ένα σωστό αποτέλεσμα.